Λοιπόν, νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε με τα εισαγωγικά, περιμένοντας φυσικά και όλους όσους έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον για την παρακολούθηση της ημερίδας. Σήμερα έχουμε ένα εξαιρετικό πάνελ. Ε, Έχουμε το καινούριο πρόσωπο, αυτή τη φορά είναι ο κύριος Γιάννης Βελής, που είναι συνεργάτης της Evocon, και φυσικά πρέπει να το τονίσουμε, είναι κάτοχος του Black Belt στο Lean Six Sigma. Έχουμε φυσικά τον κύριο Σπύρο Βαμβακά, τον ξέρουμε που είναι αντιπρόεδρος της HMS, και ο άνθρωπος ο οποίος μας μοιεί στη φιλοσοφία του Lean Six Sigma. Σήμερα στο πάνελ είναι και ο κύριος Κωνσταντίνος Παπάς, ο οποίος είναι μέλος του Δουσού του CVPs. Είναι Business Development στην εταιρεία Innova και Διευθυντής Λειτουργιών Εργοστασίου. Και πριν δώσω το λόγο στον Κωνσταντίνο, πρέπει να συγχαρώ φυσικά την HMS. Παρακολούθησα ένα καταπληκτικό σεμινάριο για τη λίπανση, που ήταν νομίζω το 13ο σεμινάριο της HMS, και νομίζω θα πει και κάποια πιο πολλά στοιχεία ο Σπύρος για το ετήσιο συνέδριό τους. Κωνσταντίνε, εγώ κλείνω τα μικρόφωνα και Καλησπέρα. μπορείς να συνεχίσεις. Ωραία, καλησπέρα και από εμένα. Ένα πολύ σημαντικό σεμινάριο των CVPs. Όλοι ξέρουμε τη σημασία της κοστολόγησης και στην ουσία είναι η αιχμή του δώρατος σε κάθε εταιρεία. Ειδικά τα τελευταία χρόνια όλοι έχουμε βιώσει το πόσο σημαντικό είναι να έχουμε ένα δυναμικό μοντέλο, το οποίο να παίρνουμε και να αντλούμε άμεσα δεδομένα. Έχουμε όλοι ζήσει την αύξηση των αλφα υλών σε ακραίες συνθήκες, την δυσκολία με τα μεταφορικά, την αύξηση της ενέργειας. Ένας βραχνάς πέρσι, ο οποίος ήταν ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο σε όλη τη βιομηχανία. Οπότε η κοστολόγηση και η σωστή κοστολόγηση, αλλά και σε real time, είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι, το οποίο είναι μια πρόκληση για την σύγχρονη βιομηχανία. Οπότε οι τρόποι με τους οποίους μπορούμε να αντλήσουμε τα σωστά δεδομένα, έτσι ώστε να έχουμε μια σωστή κοστολόγηση, είναι πάρα πολύ σημαντική. Θα δώσω πάσα τώρα στον κύριο Βαμβακά να μας κάνει μια μικρή εισαγωγή και ας ξεκινήσουμε το σεμινάριο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ και εγώ. Γεια σας από μένα. Με τα μέλη του CVPs έχουμε ξαναβρεθεί αρκετές φορές, γιατί όπως είπε και ο Δημήτρης στην αρχή, έχουμε ξεκινήσει τη σειρά των ωριαίων webinar για το Lean Manufacturing. Έχουμε κάνει 4 μέχρι στιγμής. Να ευχαριστήσω για τα καλά λόγια του Δημήτρη για το webinar της HMS που ανέφερε νωρίτερα. HMS είναι η Hellenic Maintenance Society, η Ελληνική Εταιρεία Συντήρησης. Είμαστε μια ομάδα ανθρώπων που θεωρούμε αρκετά ενδιαφέρον και νευραλγικό το χώρο της συντήρησης μέσα στη βιομηχανία. Έχουμε την ομάδα αυτή και φροντίζουμε να κάνουμε webinar, να ανταλλάσσουμε γνώσεις. Είμαστε μέλη της EFNMS, της Πανευρωπαϊκής Ένωσης Εθνικών HMS, και είμαστε κοντά και στο κορυφαίο γεγονός μας φέτος, που είναι μια φορά το χρόνο, το ετήσιο συνέδριο, το Maintenance Forum, που γίνεται κάθε Οκτώβριο. Φέτος θα γίνει Νοέμβριο λόγω των εκλογών κτλ. Είναι διήμερο, είναι 8 και 9 Νοεμβρίου, και θα δούμε πολύ ωραία θέματα, όπως και αυτό που είδαμε προχθές για τη λίπανση, και πάρα πολύ ενδιαφέροντα άλλα θέματα. Εύκολο είναι να το βρείτε και είστε και ευπρόσδεκτοι να το παρακολουθήσετε. Οπότε, για να μπούμε λοιπόν στο σημερινό θέμα, ξεκινάω να δείξω λίγο δύο πραγματάκια εγώ, που είναι στην ουσία και μία σύνδεση με το προηγούμενο webinar που κάναμε εδώ πέρα και αφιερώσαμε μία ώρα για να εξηγήσουμε τι είναι το OEE και πώς το OEE μας βοηθάει να παρακολουθούμε και να βελτιώνουμε την παραγωγικότητα.
Ο λόγος που μιλάμε τόσο πολύ για το ΟΗ, να πω ότι είμαστε οι άνθρωποι, εγώ και στη συνέχεια και με τη βοήθεια του Γιάννη, οι άνθρωποι που έχουμε φέρει το Evocon στην Ελλάδα. Το Evocon είναι ένα cloud λογισμικό που σε πραγματικό χρόνο και με ιδιαίτερα απλό και φιλικό τρόπο παρακολουθεί το ΟΗ και αναδεικνύει όλες τις απώλειες. Δείχνω εδώ ένα κομμάτι από το site της Evocon. Αν μπει κανείς στο evocon.com, θα δει ένα κομμάτι που λέει Learn. Τι κάνουμε λοιπόν και σαν Evocon? Επιστρέφουμε κάποια γνώση, δηλαδή η εμπειρία που αποκτάει η Evocon παρακολουθώντας βιομηχανίες σε όλο τον κόσμο, βλέποντας προβλήματα, κοινά προβλήματα, βλέποντας case studies ενδιαφέροντα, βλέποντας διάφορα πράγματα, μέσα από ωραία αρθράκια, έρχεται και δίνει πίσω στον κόσμο και λέει, παιδιά, πάρτε γνώση. Αυτό που κάνει η Evocon σε επίπεδο παγκόσμιο, προσπαθούμε και με το φίλο μου τον Γιάννη να κάνουμε εδώ και εμείς στην Ελλάδα, και αφού βλέπουμε περιπτώσεις με πελάτες μέσα από τις εφαρμογές τις διάφορες, λέμε, ρε παιδιά, πάρτε και κάτι πίσω για να δείτε, να πάτε και εσείς ένα βήμα πιο μπροστά. Το OEE, λοιπόν, θα κάνω μια σύνδεση με το προηγούμενο webinar, το Overall Equipment Effectiveness. Είναι ένας παγκόσμιος δείκτης ορισμένος από τη δεκαετία του 80 από τον Νακατζίμα, που ακριβώς παρακολουθεί τη συνολική αποτελεσματικότητα της παραγωγής. Και ποια είναι η συνολική αποτελεσματικότητα? Είναι αυτή που μάλλον πρέπει να παρακολουθήσουμε τις 6 απώλειες, τις 6 μεγάλες απώλειες του manufacturing, οι οποίες είναι τα σταματήματα της γραμμής. Όπως δείχνω εδώ, μια γραμμή δουλεύει, αλλά θα σταματήσει για να κάνουμε μια αλλαγή, ένα καθαρισμό κτλ. Είναι τα λεγόμενα προγραμματισμένα σταματήματα. Τα ξέρουμε ότι θα συμβούν, δεν πάβει όμως η γραμμή να σταματάει και να μην παράγει. Είναι τα απρογραμμάτιστα σταματήματα. Αυτά είναι τα σταματήματα που έχουμε μια βλάβη, είναι κάτι. Ήρθε ένα υλικό και ήταν λάθος, έγινε μια κακή συνεννόηση, δεν ήρθε ο κλαρκατζής, σταματάει η γραμμή, σταματάει, έκτακτο σταμάτημα, και η γραμμή αντί να δουλεύει σταματάει. Αυτά τα δύο μαζί σταματήματα, τα σταματήματα μάλλον, είναι αυτά που μας στερούν τη διαθεσιμότητα της γραμμής. Λέμε λοιπόν ότι, ή το availability, λέμε ας πούμε ότι αν έχω μια γραμμή όπως δείχνω εδώ, που μέσα σε μια ώρα θα μπορούσε να βγάλει 12 μπουκάλια, 15 μπουκάλια, επειδή είχε ένα σταμάτημα 12 λεπτών, έβγαλε 12. Αυτό είναι το μειωμένο availability, 80%. Υπάρχουν μικροσταματήματα. Ποια είναι αυτά? Κάτι χρειάζεται σε ένα λεπτό, κάτι μπλόκαρε, ένα μπουκάλι έπεσε, ένα αυτό, φράκαρε αυτό, μια ετικέτα κτλ. Που η γραμμή δεν πολύ φαίνεται να σταματάει. Είναι τα λεγόμενα microstops, που και αυτά όμως τσουκουτσούκου σιγά σιγά μου στερούν, μου αναγκάζουν τη γραμμή να τρέχει πιο αργά. Μαζί με το speed loss, με την απώλεια ταχύτητας. Πότε? Όταν για κάποιο λόγο αναγκάζουμε ένα συγκεκριμένο κωδικό για μια συγκεκριμένη ημέρα, για μια συγκεκριμένη περίοδο, να τον δουλέψει πιο αργά, επειδή υπάρχει κάποιος περιορισμός. Να πω για παράδειγμα, είναι ένα καλούπι σε μια μηχανή injection που βγάζει 36 πλαστικά υλικά σε κάθε πάτημα, κάτι έπαθε ένα κάβιτι, το βουλώνω, γιατί για να κατεβάσω το καλούπι θα είναι μεγάλη χασούρα. Και ξέρω ότι θα τρέχω από εδώ και πέρα με 35 τεμάχια ανά πάτημα, αλλά είναι κάτι που το ξέρω. Αυτά τα δύο λοιπόν δεδομένα, τα μικροσταματήματα και η μειωμένη ταχύτητα, είναι η απώλεια απόδοσης, και βλέπουμε από το παράδειγμά μας ότι ενώ η γραμμή μου δούλεψε χρόνο για 12 μπουκάλια, έβγαλε τελικά 9. 9 δια 12 είναι το 75%. Αυτό είναι το performance, η απόδοση. Πάμε και στο τρίτο συστατικό, άλλες δύο απώλειες που μας μείνανε, είναι τα σκάρτα, είναι οι απορρίψεις. Βλέπουμε εδώ ότι έκανα ένα changeover, έκανα μια αλλαγή, αλλά στην αρχή μέχρι να στρώσει η γραμμή μου βγαίνουν κάποια αλληλοματικά, μπορεί να είναι και απαραίτητα. Έτσι, και αυτά τα πετάω. Έχουμε λοιπόν scrap, απώλειες, απορρίψεις που παράγονται κατά τη διάρκεια του ξεκινήματος, και έχουμε βέβαια και απορρίψεις τυχαίες που μπορεί να συμβαίνουν σε όλη τη διάρκεια της παραγωγής. Αυτές οι δύο απώλειες λοιπόν, οι απορρίψεις, μαζεμένες μαζί, είναι το quality, η ποιότητα, και λέμε ναι, μεν έβγαλα 9 μπουκάλια, πέταξα όμως 2, άρα το quality είναι 7 δια 9, 77%. Τι είναι το OEE? Το γινόμενο αυτών των τριών. Είναι λίγο σκληρό, έτσι, γιατί πολλαπλασιάζοντας κάποια ποσοστά βγαίνει μικρότερο το ποσοστό, αλλά τι να κάνουμε, αυτός είναι ο δείκτης. Ο δείκτης λέει, παιδιά, βγάλατε 7, το ξέρουμε, θα μπορούσατε θεωρητικά να έχετε βγάλει άλλα 8. Και μάλιστα αν ξέρουμε και από πού τα χάσαμε και για ποιο λόγο και ποιο λεπτό, ακόμα καλύτερα να πάμε να πολεμήσουμε τις αιτίες αυτές. Επιμένω πάρα πολύ, θα με έχετε δει σε πολλά φόρουμ να μιλάω για το OEE, γιατί είπαμε είναι ένας δείκτης διεθνής, είναι ορισμένος με σαφήνεια, και αν μετράμε το OEE μπορούμε να βρούμε στοιχεία από ομοειδείς εταιρείες, να συγκριθούμε με το χώρο μας, με τον κλάδο μας, να συγκρίνουμε μια μηχανή με μια ίδια μηχανή που έχει ένας
άλλος, ένας φίλος, ένας συνάδελφος κτλ. Να δούμε τα στοιχεία, τα επιμέρους, τα τρία χαρακτηριστικά πώς είναι και πώς κειμενόμαστε εμείς σε σχέση με την πιάτσα μας. Να δούμε τα στοιχεία, για παράδειγμα, εδώ του PMMI, ας πούμε κάτι σαν τον αμερικάνικο, το CVPs, όπου λέει, παιδιά, αυτοί που ασχολούνται με το τρόφιμο, για παράδειγμα, το 77% των εταιριών μετράει OE. Είναι δηλαδή κάτι όριμο. Και να σας πω για ένα λιγάκι αστείο παράδειγμα. Αν κάποιο θέλει να μετράει, υπάρχουν κάποιοι που δεν μετράνε καθόλου. Υπάρχουν και κάποιοι που μετράνε την απόδοσή τους με τρόπους που ορίζουν οι ίδιοι. Δείτε εδώ ένα παράδειγμα, την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Αν σας πω εγώ ότι η απόσταση είναι 502.000 μέτρα και ότι ταξίδεψα χθες με ταχύτητα 27 μέτρα ανά δευτερόλεπτο και ότι έκανα συνολικά 18.900 δευτερόλεπτα να φτάσω, μάλλον για παράξενο θα με θεωρήσετε, παρόλο που λέω ότι είναι αλήθεια. Γιατί στην ουσία απλά χρησιμοποίησα κάποια άλλη μονάδα, κάποιο άλλο σύστημα μέτρησης από αυτό που χρησιμοποιεί η πιάτσα. Έτσι όμως, ενώ στην ουσία αυτό που σας είπα είναι 502 χιλιόμετρα, 96 χιλιόμετρα την ώρα, 5 ώρες και 16 λεπτά. Αν θέλω και μπω στο Google, αυτό μου λέει και το Google. Δεν μου λέει δευτερόλεπτα. Άρα, καλό είναι, αν είμαστε σε ένα χώρο, να χρησιμοποιούμε τον τρόπο μέτρησης και αυτό που είναι ενδεδειγμένος κτλ. Και δείχνω εδώ αυτό που είπαμε, την ταχύτητα. Η ταχύτητα έχει πολλά πράγματα κινούνται με ταχύτητα, αυτοκίνητα, καράβια, μπουκάλια, αεροπλάνα. Σε κάθε περίπτωση όμως έχουμε διαφορετική ταχύτητα. Ένας δρομέας λέει κάνει 0,48 λεπτά ανά χιλιόμετρο, λέω εγώ, που είναι η ταχύτητα αυτή, 125. Ο κάθε χώρος λοιπόν εκφράζει καλό είναι να μετράει με το σύστημα αναφοράς αυτό που είναι του χώρου του. Γιατί κοιτάξτε για την ταχύτητα πόσες μετρήσεις υπάρχουν. Έχουμε αναπτύξει πολλές φορές ότι μετρώντας το ΟΗ το βελτιώνουμε, πρώτον επειδή το μετράμε και δεύτερον επειδή βρίσκουμε τις απώλειες. Εδώ να δείτε για μια παράδειγμα, είναι τέτοιες εικόνες που έχουμε καθημερινά από το Evocon, όπου βλέπει κανείς με dashboard διάφορα πόσο είναι το ΟΗ του τις τελευταίες 30 μέρες, πόσο βελτιώθηκε από τις προηγούμενες, τάσεις, stop reasons, τα πάντα. Τώρα όμως θα δώσω πάσα στο Γιάννη και ο Γιάννης θα μας παρουσιάσει μια άλλη διάσταση του ΟΗ, μια διάσταση που προκύπτει από κάποιες ανησυχίες που έχει εδώ και μια δεκαετία ο Γιάννης, από όταν ήταν διευθυντής εργοστασίου, τότε γνωριστήκαμε, που έψαχνε, παρόλο που είναι μηχανικός και δεν είναι κοστολόγος, έψαχνε ακριβώς να προσεγγίσει το κομμάτι της κοστολόγησης με καλύτερη ανάλυση. Οπότε λοιπόν τελειώνει η δική μου η παρέμβαση εδώ και πάμε στον Γιάννη. Ευχαριστώ, Σπύρο. Καλημέρα και από εμένα, λοιπόν. Είμαι ο Γιάννης Ολέλης. Θέλω να σας καλωσορίσω στο 17ο webinar με θέμα την κοστολόγηση της βιομηχανικής παραγωγής και πιο συγκεκριμένα το οικονομικό δείκτη KPI και πώς αυτό το χρησιμοποιούμε στην κοστολόγηση. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τον CVPs για το βήμα και την ευκαιρία που μου έδωσε για να μοιραστούμε μαζί σήμερα την παρουσίαση αυτή. Θέλω να σας πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος σήμερα, γιατί βλέπω και παλιούς και νέους συνεργάτες να συμμετέχουν και να παρακολουθούν αυτό το πολύ ενδιαφέρον θέμα. Όπως βλέπετε, είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός και μηχανικός υπολογιστών. Έχω εργαστεί για αρκετά χρόνια σε ιδιωτικές εταιρείες, αλλά έχω ιδιωτεύσει και εγώ ο ίδιος. Μπορώ να σας πω πρακτικά ότι έχω περάσει και εγώ από μερικές από τις θέσεις και τους τίτλους που κατέχετε κι εσείς που μας παρακολουθείτε σήμερα. Έχω ασχοληθεί λοιπόν με ζητήματα όπως η εταιρική στρατηγική, η διοίκηση παραγωγής και ο έλεγχος του κόστους, η διαχείριση ανθρώπινου δυναμικού, προμήθειες, αποθηκεύσεις, logistic και τα τελευταία χρόνια, όπως είπε και ο κύριος Βαμβακάς προηγουμένως, ο κύριος Σπύρος, είμαι authorized partner στην Ελλάδα για το εργαλείο μέτρησης του ΟΗ Evocon. Τι θα παρουσιάσουμε σήμερα? Θα πούμε τι ονομάζουμε KPI, θα δούμε τα top 15 Smart Factory KPIs, θα σας ξαναπώ με τον δικό μου τρόπο τι είναι το ΟΗ τελικά, τι είναι το κόστος, πώς κοστολογούμε σήμερα αν δεν γνωρίζουμε το ΟΗ μας, πώς μπορούμε να κοστολογήσουμε εάν ξέρουμε το ΟΗ μας, θα δούμε παραδείγματα από την ελληνική βιομηχανία και την ελληνική πραγματικότητα και όλα αυτά θα τα συνδέσουμε και με κάποιο ERP. Θα σας δείξουμε πώς όλα αυτά τα συνδέουμε με κάποιο ERP. Πάμε λοιπόν. Τι ονομάζουμε KPI? Πρόκειται λοιπόν για τους βασικούς δείκτες απόδοσης που μετράνε για ένα συγκεκριμένο διάστημα, ένα συγκεκριμένο στόχο μέσω των Key Performance Indicators, στα ελληνικά όπως
το ξέρετε, βασικών δικτών απόδοσης, οι ομάδες μπορούν να θέσουν μετρήσιμους στόχους, να βάλουν ορόσημα προόδου και να παρέχουν πληροφορίες που θα οδηγήσουν την επιχείρηση να λάβει τις βέλτιστες αποφάσεις. Πάμε να δούμε και μερικά KPI στην παραγωγή. Είπαμε τη θεωρία. Λίγο πολύ σας είναι γνωστά. Αρκετά από αυτά τα χρησιμοποιείτε καθημερινά στα review σας, στα reporting σας, στη στοχοθεσία σας. Πρώτο, λοιπόν, όγκος παραγωγής. Κάπου όλοι σας καταγράφετε τις παραχθήσεις ποσότητες. Δεύτερο, χρόνος σταματημάτων. Σας βοηθάει να αναλύσετε τις αιτίες, να ανοίξετε μια κουβέντα με σκοπό να τις βελτιώσετε. Με τον ίδιο τρόπο παρακολουθείτε τα έξοδα της παραγωγής σας συστηματικά. Ένα ακόμη επιπλέον KPI για το οποίο κάνουμε ιδιαίτερη μνήμα σήμερα, το OE, που σας βοηθάει να αξιολογήσετε τη συνολική απόδοση της γραμμής παραγωγής σας, παράπονα πελατών που σχετίζονται με το προϊόν, ποιότητα, χρόνος παράδοσης και ούτω καθεξής, ποσοστό scrap σε α και β ύλες ή ακόμα και στο ίδιο το προϊόν κατά την παραγωγική διαδικασία, cycle time, διάρκεια κύκλου, σημαντικό για την ταχύτητα, την ευελιξία και την ανταγωνιστικότητα της εταιρείας, ο χρόνος που απαιτείται για να ολοκληρωθεί μια μονάδα παραγωγής, έγκυρες παραδόσεις, ενέργεια ανά μονάδα παραγωγής, κιλοβατόρες λοιπόν επιμερισμένες ανά ποσότητα παραγωγής, όπου αυτό μπορεί να μετρηθεί, και μοναδίο κόστος παραγωγής. Σημαντικό να το υπολογίζετε με σκοπό να το βελτιώσετε στη διάρκεια του χρόνου. Όταν λοιπόν αξιολογούμε την επιτυχία ενός εργοστασίου, τα KPIs παίζουν σημαντικό ρόλο. Εσείς βέβαια εδώ που μας παρακολουθείτε σήμερα, ζείτε μέσα σε εταιρείες, είστε φιλόδοξοι να βελτιώσετε τους δείκτες αυτούς, αλλά έχετε και μια ευκαιρία να κάνετε τη λεγόμενη συγκριτική αξιολόγηση, το benchmarking, όπως είναι ο αγγλικός όρος, μεταξύ διαφορετικών γραμμών παραγωγής, διαφορετικών εταιριών ή και κλάδων. Η εταιρεία IoT Analytics, από την οποία έχω αντλήσει αυτή εδώ τη διαφάνεια που σας δείχνω, έχει έδρα τη Γερμανία και παρέχει μελέτες και έρευνες αγοράς αναφορικά με τη στρατηγική των εταιριών στους τομείς του cloud, του IoT, του Industry 4. Σε αυτή εδώ τη μελέτη που μας παρουσιάζουν, την οποία πραγματοποίησαν μέσω ερωτηματολογίου σε δείγματα 200 εταιριών, παρουσιάζουν τα 15 top Smart Factory KPIs από τα 27 συνολικά που έχουν μελετήσει και δείχνουν την προτεραιότητα την οποία θέλουν να θέσουν οι εταιρείες για να βελτιώσουν τους δείκτες τους μέσα στα εργοστάσια τους. Δεν είναι καθόλου τυχαίο βέβαια ότι ο δείκτης του ΟΗ κατέχει την πρώτη και περίοπτη θέση, όπως θα δείτε. Το 86% των εταιρεών που πήραν μέρος στην έρευνα θεωρούν το συγκεκριμένο δείκτη σημαντικό για να μετρήσουν την επιτυχία τους στην κατεύθυνση της στρατηγικής. Επίσης, όπως θα δείτε εδώ με τα 3 αστεράκια, κατά ποσοστό 27 έως 29% προσδοκούν βελτίωση του δείκτη αυτού την τριετία 2022-2025. Τι είναι όμως το ΟΗ? Είναι αυτό που σας περιέγραψε σε αυτές τις διαφάνειες ο κύριος Σπύρος Μαβακάς νωρίτερα. Ο κύριος Μαβακάς, να πω που είναι και δικός μου μέντορας, γιατί γνωριζόμαστε αρκετά χρόνια. Για όσους τον γνωρίζουν και για όσους δεν τον γνωρίζουν, είναι από τους ελάχιστους ανθρώπους που έχει μελετήσει σε βάθος τη θεωρία του ΟΗ, αλλά έχει και πάρα πολλά παραδείγματα στα οποία έχει δουλέψει ο ίδιος βελτίωσης του ΟΗ στην βιομηχανία γενικότερα. Τι είναι όμως το ΟΗ? Επιτρέψτε μου να συμπληρώσω και εγώ σε αυτά που είπαμε πριν, από οικονομική σκοπιάς, για να μπορέσω να σας το συνδέσω και με το σημερινό webinar. Όλο λοιπόν κατανοείτε ότι ένα ΟΗ 60% είναι καλύτερο από ένα ΟΗ του 40%. Τι σημαίνει αυτό με απλά λόγια? Έμεσα μπορούμε να πούμε ότι το ΟΗ κάνει αναγωγή σε χρόνο. Από τα 100 λεπτά που είχατε διαθέσιμα, πόσα καθαρά, πόσα τελικά δούλεψε η παραγωγή σας, αν αφαιρέσουμε τις απώλειες διαθεσιμότητας, τις απώλειες απόδοσης και τις απώλειες ποιότητας, τις φύρες. Το ΟΗ λοιπόν μας επιτρέπει να συγκρίνουμε διαφορετικές γραμμές παραγωγής, βιομηχανίες και κλάδους. Να πω για το δικό σας εργοστάσιο, μπορείτε να συγκρίνετε παλαιότερες και πιο σύγχρονες γραμμές, πιο αργές και πιο γρήγορες. Γιατί ακριβώς, να σας το πω απλά, φέρνει όλα τα δεδομένα στο ίδιο τραπέζι. Σας έχω φτιάξει εδώ και ένα σκίτσο για να σας δείξω. Βλέπετε κάποιον από εσάς, εδώ τον εαυτό σας, που σμπρώχνει ένα βάρος σχετικά εύκολο που έχει υψηλό ΟΗ.
70%. Και βλέπετε κάποιον άλλον δίπλα που έχει το μισό ΟΗ από εσάς, το 35%, που ζορίζεται στην ανηφόρα. Κουβαλάει διπλάσιο φορτίο. Αυτή λοιπόν ακριβώς τη δυσκολία εκφράζει το ΟΗ και αυτό σας περιγράφω σήμερα και θα σας περιγράψω στα επόμενα παραδείγματα πώς αυτή εδώ λοιπόν η δυσκολία παραγωγής κάποιου προϊόντος ενσωματώνεται και εκφράζεται σε ευρώ και γίνεται κόστος. Επιτρέψτε μου επίσης να σας πω σε αυτό εδώ το σημείο ότι μέσα από το Evocon που έχουμε φέρει στην Ελλάδα τα τελευταία 4,5 χρόνια παρακολουθούμε περίπου 130 εργοστάσια κοντά στις 700 γραμμές παραγωγής όλων των κλάδων και των προϊόντων. Ερχόμαστε σε επαφή με εταιρείες που κάνουν εμφιάλωση, εταιρείες τροφίμων, εταιρείες που κάνουν εκτυπώσεις, παράγουν χαρτί, καλώδια, χυμούς, κάνουν ανακύκλωση. Έχουμε λοιπόν τη δυνατότητα να σας παρουσιάζουμε και θα σας παρουσιάσω σήμερα πραγματικά παραδείγματα μέσα από το Evocon που αφορούν την ελληνική πραγματικότητα. Αφού λοιπόν έχουμε μιλήσει για ΟΗ και Evocon, σας δείχνω μία τυπική κατανομή ανά προϊόν σε μία μόνο γραμμή παραγωγής, κάπου στη Βόρεια Ελλάδα. Θα δείτε ότι μία εταιρεία που έχει ένα σταθμισμένο ΟΗ 70%, με αυτή εδώ τη μαύρη την μπάρα, άλλους κωδικούς τους παράγει με 85%, άλλους κωδικούς με 30% και άλλους με πολύ λιγότερο. Σας δείχνω το ίδιο παράδειγμα με πριν, σε μια πινακοποιημένη μορφή. Βλέπετε εδώ μια λίστα με τα προϊόντα, το availability, το performance και το quality. Ο πολλαπλασιασμός αυτών των τριών μας κάνει το ΟΗ ανακωδικό. Για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα αφορά αυτός εδώ ο πίνακας και η οθόνη που σας έδειξα προηγουμένως. Η σύνθεση λοιπόν όλων αυτών εδώ των ποσοστών είναι αυτό που μας κάνει το 70% overall σε αυτή τη γραμμή παραγωγής. Άλλα προϊόντα βλέπετε παράγονται με 86% και άλλα προϊόντα με μόλις 9%. Τώρα, θα με ρωτήσετε, τι προκαλεί αυτό το διαφορετικό ΟΗ? Πάμε να σας δείξω μερικά παραδείγματα. Σε μια συγκεκριμένη γραμμή παραγωγής, όταν παράγει διαφορετικούς κωδικούς, ποιες αιτίες μπορούν να προκαλέσουν διαφορετικό ΟΗ? Θα μπορούσε λοιπόν να είναι η ίδια η συσκευασία. Αλλού παράγω μονά και αλλού βάζω διπλά. Θα μπορούσε να είναι ο εγκυβωτισμός. Χρησιμοποιώ κυβότια, άρα και προσθέτω ένα μηχάνημα, ή δεν χρησιμοποιώ κυβότια στο τελικό μου προϊόν. Προσθέτω επιπλέον προϊόν στην ίδια τη συσκευασία που πουλάω. Πουλάω μια εξάδα νερό με χερούλι ή μια 12 ή μια 24 μάλλον νερό χωρίς χερούλι, άρα και προσθέτω και εδώ ή αφαιρώ ένα μηχάνημα. Θα μπορούσαν να είναι οι ίδιες οι προδιαγραφές. Τι εννοώ προδιαγραφές? Έρχεται το τμήμα εξαγωγών και λέει ότι πρέπει να βάλουμε ένα έξτρα στικεράκι. Αυτό λοιπόν δημιουργεί μια καθυστέρηση στην παραγωγή, μια δυσκολία παραγωγής προϊόντος που εκφράζεται μέσα από το ΟΗ. Θα μπορούσε να είναι επίσης διαφορετική πρώτη ύλη. Ακούω λοιπόν από συναδέλφους σας, μου λέει κάπου βάζω κινέζικο υλικό και κάπου χρησιμοποιώ ευρωπαϊκό. Το πιο φθηνό υλικό ενδεχομένως να με καθυστερεί, να δημιουργεί καθυστερήσεις, να μου μειώνει το ΟΗ. Το ίδιο μπορεί να συμβεί βέβαια να επεξεργάζομαι το προϊόν. Για παράδειγμα, το παστεριώνω. Ο ίδιος ο προγραμματισμός παραγωγής παίζει σημαντικό ρόλο. Ο planner έρχεται να μας γκρουπάρει με συγκεκριμένο τρόπο παραγγελίες, ποσότητες παραγωγής και μας οδηγεί σε περισσότερες ή λιγότερες αλλαγές σε φορμάτ, σε προϊόντα, οι οποίες επηρεάζουν σημαντικά το ΟΗ. Το ίδιο βέβαια επηρεάζουν και οι συνθήκες. Για παράδειγμα, σε ένα χώρο έχω πολλή υγρασία ή αφρίζει το προϊόν κατά την εμφιάλωση. Και τέλος, δεν εξαντλείται βέβαια αυτή η λίστα. Με ένα ακόμα παράδειγμα, μπορώ να σας πω σε μια καινούργια γραμμή παραγωγής που δουλεύουν νέοι άνθρωποι ή παράγεται ένα καινούργιο προϊόν. Σαφώς περιμένετε και μετράτε χαμηλότερο ΟΗ. Είναι λοιπόν όλα αυτά τα γεγονότα που βλέπετε εδώ, που ένας κοστολόγος δεν τα ξέρει, δεν μπορεί να τα προϋπολογίσει, ούτε μπορεί βέβαια να τα υπολογίσει απολογιστικά και γι' αυτό έχετε και κοστολογήσει σε αυτή τη συγκεκριμένη γραμμή, με αυτά εδώ τα παραδείγματα που σας δείχνω, όλα τα προϊόντα ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, αφού δεν γνωρίζει τη δυσκολία παραγωγής του κάθε προϊόντος. Πάμε λίγο πίσω ξανά στην θεωρία, να πούμε τι είναι κόστος. Τι είναι λοιπόν κόστος? Είναι ένα αριθμητικό μέγεθος, λέει η θεωρία, που αντιπροσωπεύει τα ποσά που επενδύθηκαν
για την απόκτηση υλικών ή άλλων αγαθών με σκοπό τη χρησιμοποίησή τους και την πραγματοποίηση εσόδων από πωλήσεις. Να το πω και απλά, είναι ό,τι πληρώσατε για να πάρετε υλικά και υπηρεσίες για να παράξετε ένα προϊόν. Αυτό λοιπόν διακρίνεται σε άμεσο και έμεσο κόστος. Άμεσο κόστος, τι ονομάζουμε? Λέμε το κόστος που ενσωματώνεται στη λειτουργία ή στο προϊόν το ίδιο κατευθείαν, χωρίς προηγούμενη κατανομή, κατά τρόπο εμφανή και με ακριβή υπολογισμό του καταξύ ποσοτικού του μεγέθους. Πάλι να σας το πω με απλά λόγια, είναι οι πόροι που καταναλώνετε για να φτιάξετε ένα μετρήσιμο προϊόν. Φτιάχνετε λοιπόν ένα μπουκαλάκι νερό, χρησιμοποιείτε ένα καπάκι. Το κόστος από αυτό το καπάκι είναι το άμεσο κόστος. Είναι συνδεδεμένο 1/1 ως προς το προϊόν που παράγεται. Αντίθετα, βέβαια, το έμεσο κόστος είναι το κόστος το οποίο πραγματοποιείται και αφορά 2 ή περισσότερα προϊόντα και είναι δύσκολο να προσδιοριστεί με ακρίβεια. Ποιο μέρος αφορά τις επιμέρους λειτουργίες ή τους επιμέρους φορείς κόστους. Είναι αυτό που δεν είναι συνδεδεμένο 1/1 σε κάθε προϊόν. Για παράδειγμα, η μισθοδοσία του διευθυντή παραγωγής πέφτει σε ένα κουβά και επιμερίζεται με κάποιο τρόπο σε όλα τα προϊόντα. Αυτό λοιπόν το έμεσο κόστος θα το δείτε, θα το διαβάσετε και ως γενικά βιομηχανικά έξοδα. Είπαμε λοιπόν τη θεωρία. Πάμε ξανά να σας δώσω μερικά παραδείγματα άμεσου και έμεσου κόστους. Έχουμε λοιπόν άμεσα υλικά. Ποια είναι αυτά, τα είδαμε και πριν. Χρησιμοποιείτε πρώτες ύλες, ξύλο, μέταλλο, γυαλί, χαρτί. Άμεσο εργατικό κόστος. Αυτό που σχετίζεται, είπαμε, με την μία ποσότητα. Είτε είναι ωριαίο, είτε είναι ανατεμάχιο κτλ. Ο ίδιος ο παραγωγικός σας εξοπλισμός, η αποσβέστηση, η συντήρηση, οι επισκευές, που και πάλι εδώ συνδέονται άμεσα με το προϊόν. Αντίστοιχα, άμεση κατανάλωση πόρων, καύσιμα, ηλεκτρική ενέργεια, αέριο, νερό, που μπορεί να μετρηθεί σε κάθε μονάδα παραγωγής που παράγεται. Μεταφορικά αγορών. Αγοράσατε μία παλέτα χαρτί και πληρώσατε στη μεταφορική για να σας το φέρει στο εργοστάσιο 100 ευρώ. 100 ευρώ λοιπόν κάνει ο τόνος και τον επιμερίζετε και τον κοστολογείτε στο άμεσο κόστος. Ενδεχομένως να έχετε και να πληρώνετε προμήθειες για πατέντες, ρόγιαλτις, ανά τεμάχιο, ανά 1000 τεμάχια για παράδειγμα. Χρησιμοποιείτε υλικά συσκευασίες, κουτιά, ετικέτες. Και επίσης μπορώ να αναφέρω τον ποιοτικό έλεγχο, το άμεσο όμως κομμάτι του, που αφορά συγκεκριμένους ελέγχους και δοκιμές σε συγκεκριμένα προϊόντα και γι' αυτό μπορούμε πολύ διακριτά να το επιμερίσουμε αυτό το κόστος σε συγκεκριμένα προϊόντα. Υπάρχει βέβαια από την άλλη πλευρά, βλέπετε εδώ, το έμεσο κόστος που δεν μπορούμε εύκολα να το επιμερίσουμε σε προϊόντα. Ποια είναι αυτά? Είναι λοιπόν το ενίκιο και η συντήρηση του κτηρίου παραγωγής. Πληρώνει κάποιος 5.000 ευρώ το μήνα για ένα κτίριο και παράγει 70 κωδικούς. Όλα λοιπόν σε ένα κουβά. Καθαριότητες, φύλαξη. Αντίστοιχα μισθοδοσίες εργοδηγών, προϊσταμένων παραγωγής, διευθυντών. Ο εξοπλισμός που έχετε σε μη παραγωγική διαδικασία, κάπου έχετε γραφεία, έχετε εστιατόρια, έχετε αποδυτήρια. Ο εξοπλισμός γραφείου και τα αναλώσιμα που χρησιμοποιείτε. Λογισμικό παραγωγής. Μισθοδοσία διοίκησης, γιατί και η διοίκηση κατά ένα ποσοστό έμεσα ή άμεσα ασχολείται με την παραγωγή, το HR, το οικονομικό. Και τέλος, ο ποιοτικός έλεγχος, το έμεσο κόστος του αυτή τη φορά, ποιο μπορεί να είναι αυτό? Είναι τα πρότυπα ISO ή ο εξοπλισμός χημείου, ο οποίος, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να επιμεριστεί σε 10 τεμάχια που έχω παράξει σήμερα 8 το πρωί σε μια συγκεκριμένη γραμμή παραγωγής. Άμεσο λοιπόν κόστος, να το ξαναπώ, είναι αυτό που μπορεί με σαφήνεια να προσδιοριστεί και να αντιστοιχιστεί. Είπαμε σε κάθε τεμάχιο ένα καπάκι, σε ένα μπουκάλι νερό. Και άμεσο είναι αυτό που στο τέλος του μήνα το πληρώνουμε, το πληρώνει η εταιρεία, αλλά το ρίχνουμε σε ένα κουβά και δεν μπορούμε πάντα να το επιμερίσουμε με σαφήνεια και ακρίβεια, ή μάλλον μπορούμε με αυτόν τον τρόπο που θα σας δείξω σήμερα. Ανακεφαλαιώνω λοιπόν τι σας έχω πει ως τώρα. Έχουμε πει τι είναι τα KPIs. Έχουμε πει τι είναι το OE και πώς αυτό συνδέεται με την κοστολόγηση. Είπαμε τι είναι κόστος. Και τώρα βλέπετε εδώ πάμε να καθίσουμε στο ίδιο τραπέζι με τον οικονομικό μας διευθυντή για να κοστολογήσουμε προϊόντα που έχουμε παράξει τον περασμένο μήνα. Τον βλέπετε εδώ, ήδη τον έχει πιάσει πονοκέφαλος.
Έστω λοιπόν ότι έχουμε παράξει 18 εκατομμύρια τεμάχια τον περασμένο μήνα, με συνολικά γενικά βιομηχανικά έξοδα 1.200.000 ευρώ, το έμεσο κόστος που είπαμε πριν. Τι κάνει λοιπόν ο κοστολόγος μας? Προσπαθεί να βρει ένα συντελεστή για να επιμερίσει αυτό το 1.200.000 ευρώ. Απουσία κάποιου άλλου συντελεστή δυσκολίας, πάει και το επιμερίζει με βάση τα παραχθέντα τεμάχια. Μας λέει λοιπόν ότι σε αυτόν εδώ τον κωδικό των 4 που πάει για εξαγωγή, 4 εκατομμύρια τεμάχια έχω παράξει, από 18 στο σύνολο, 22% ο συντελεστής συμμερισμού με βάση τις ποσότητες. Κατά 22% λοιπόν θα συμμετάσχει αυτός ο κωδικός στο συνολικό κόστος του 1.200. Πόσο κάνει αυτή η πράξη? 267.000 ευρώ. Και αν αυτό το ραγάγουμε σε τεμάχια, αυτό μας κάνει 67 ευρώ ανά 1.000 τεμάχια. Είπαμε, λαμβάνοντας υπόψη στο συντελεστή μερισμού μόνο τις ποσότητες παραγωγής, χωρίς όμως να λαμβάνουμε υπόψη μας περιπτώσεις όπου το ή για κάποιους λόγους δεν είναι ίδια για όλα αυτά τα προϊόντα. Νομίζω το καταλαβαίνετε και εσείς πλέον. Όλα λοιπόν τα SKU μας είπε ότι μας κοστίζουν το ίδιο. Είδαμε πριν περιπτώσεις, είπαμε ότι αυτό δεν είναι δίκαιο. Σας θυμίζω ότι το ΟΗ στη σημερινή παρουσίαση εκφράζει και δείχνει και τη δυσκολία παραγωγής μεταξύ δύο προϊόντων. Σας ανέφερα λοιπόν αιτίες και παραδείγματα που αυτό συμβαίνει. Πάμε τώρα να κάνουμε την ίδια δουλειά, την ίδια κοστολόγηση, όντας λίγο, να το πω, πιο ενημερωμένοι, πιο πονηρεμένοι και το κυριότερο βέβαια, έχοντας καταφέρει να μετρήσουμε το ΟΗ ανακωδικό, αναγραμμή παραγωγής, με ακρίβεια. Στο ίδιο λοιπόν παράδειγμα, με 18 εκατομμύρια παραγωγές, βλέπετε το ΟΗ μας, το συντελεστή δυσκολίας σε κάθε προϊόν και ένα συντελεστή δυσκολίας που το έχω αναγάγει σε αυτή τη στήλη και εξηγώ αμέσως. Αυτό λοιπόν το πρώτο προϊόν έχει ΟΗ 70%, αυτό εδώ το τέταρτο έχει ΟΗ 35%. Διαιρώντας το 70 με τον εαυτό του φτιάχνει ένα συντελεστή 1 και το 70 με το 35 φτιάχνει ένα συντελεστή 2. Νάτος εδώ, συντελεστής δυσκολίας. Τι μου λέει λοιπόν? Ότι για να παράξω αυτό εδώ το προϊόν απαιτώ επί της ουσίας διπλάσια προσπάθεια. Συνεχίζω λοιπόν τους υπολογισμούς μου εδώ και τη σκέψη μου και σας έχω φέρει και τις δύο μεθόδους παράλληλα. Είπαμε 1 εκατομμύριο έχω παράξει από αυτόν εδώ τον πρώτο κωδικό, 4 εκατομμύρια από τον κωδικό που πάει σε εξαγωγές. Πολλαπλασιάζω βέβαια αυτές τις ποσότητες με το συντελεστή δυσκολίας που σας ανέφερα μόλις πριν και φτιάχνω κάποιες ισοδύναμες μονάδες τεμάχια παραγωγής. 1 εκατομμύριο στην πρώτη περίπτωση, 8 εκατομμύρια είναι σαν να έφτιαξα λοιπόν, σαν να έχω παράξει 8 εκατομμύρια επί ίσης όρης σε αυτόν εδώ τον κωδικό, 4 εκατομμύρια αρχική μου παραγωγή με συντελεστή δυσκολίας 2. Υπολογίζω με τον ίδιο τρόπο ένα καινούριο συντελεστή, μάλλον ένα καινούριο μονάδες ισοδυναμίας και ένα καινούριο συντελεστή μερισμού με βάση αυτές τις μονάδες ισοδυναμίας και με βάση αυτό το ποσοστό έρχομαι πλέον να επιμερίσω τα έμεσα κόστη μου. Τι προκύπτει λοιπόν? Αντί για 67 ευρώ που είχα πει όλοι οι κωδικοί, πιο δίκαια λοιπόν, με μεγαλύτερη ακρίβεια, άλλοι κωδικοί στοιχίζουν λιγότερο και άλλοι περισσότερο. Σας το φέρνω και όλο αυτό δίπλα-δίπλα. Βλέπετε λοιπόν με την πρώτη μέθοδο, με τη μέθοδο επιμερισμού με βάση τις ποσότητες, είπαμε 67 ευρώ και οι 4 κωδικοί. Εδώ βλέπετε όμως δύο κωδικοί κοστίζουν φτηνότερα, 48 ευρώ και 52, 28% η διαφορά ή 22% η διαφορά μου κοστίζει πιο φτηνά από ό,τι είχα υπολογίσει. Ενώ αντίστοιχα αυτοί εδώ οι δύο κωδικοί, αυτός 1% πιο ακριβά, αυτός βέβαια εδώ ο εξαγωγής, που θυμίζω ότι είχε το μισό ΟΗ από 70-35, είναι και λογικό να στοιχίζει περισσότερο. Πόσο περισσότερο? 44%. Τι σημαίνει όλο αυτό στην πράξη? Στα προϊόντα λοιπόν που μου κοστίζουν πιο ακριβά από ό,τι είχα υπολογίσει, σε αυτά εδώ τα δύο, τα πουλάω με μικρότερο περιθώριο κέρδους τελικά. Τη διαφορά 96 ευρώ σε αυτό το προϊόν εξαγωγής, μείον 67 που νόμιζα ότι μου στοιχίζει, τα 29 ευρώ τα κάνω δώρο στον πελάτη. Αυτό σημαίνει στην πράξη. Αντίστοιχα, τα προϊόντα που τελικά μου κοστίζουν πιο φτηνά, αυτό εδώ που βλέπετε 48 ευρώ και 52, αντί για 67 που νόμιζα, ενώ θα μπορούσα να είμαι πιο ανταγωνιστικός, τελικά δεν είμαι. Τι μπορεί να πάθει ο πολιτής μας? Να χάσει μια δουλειά.
Γιατί να τη χάσει? Γιατί βρέθηκε κάποιος ανταγωνιστής που έχει κάνει καλύτερη κοστολόγηση, ξέρει καλύτερα τα νούμερά του, έκανε καλύτερους υπολογισμούς και ήταν πιο ανταγωνιστικός. Αυτή λοιπόν είναι η σπουδαία σημασία και η δύναμη του ΟΗ και πώς μπορεί να μας βοηθήσει αυτό το συντελεστή δυσκολίας να τον επιμερίσουμε ανά προϊόν με βάση τα διαφορετικά ΟΗ που βλέπουμε σε αυτή τη συγκεκριμένη γραμμή παραγωγής. Πάμε τώρα, αφού είδαμε όλα τα προηγούμενα, να σας δείξω και μερικά παραδείγματα από πραγματικές γραμμές παραγωγής, για να καταλάβετε βέβαια και εσείς τη μαγεία της παρακολούθησης κάθε λεπτό σε πραγματικό χρόνο της γραμμής παραγωγής και του τρόπου λειτουργίας της. Βλέπετε εδώ λοιπόν μια γραμμή εμφιάλωσης, 5η 23 Δευτέρου, απογευματινή βάρδια. Έχει παράξει 20.194 τεμάχια. Σας φέρνω εδώ στο κέντρο, είναι προφανές, 3 η ώρα είναι μια χρονοσυρά, 4, 5 και ούτω καθεξής, αφορά ωραίες παραγωγές. Αυτά εδώ τα μαύρα κυκλάκια στο Evocon αφορούν τις παραχθήσεις ποσότητες, τα σήματα που έχουμε πάρει κάθε λεπτό παραγωγής. Τι άλλο βλέπουμε? Είναι προφανές, όταν η γραμμή μου είναι πράσινη, δουλεύει στην ονομαστική της ταχύτητα. Όταν η γραμμή μου είναι κόκκινη, όπως εδώ βλέπετε, σταμάτησε αυτή εδώ η γραμμή παραγωγής για να κάνει κάποια αλλαγή προϊόντος, είναι σταματημένη. Όταν βέβαια δουλεύει, αλλά με μικρότερη ταχύτητα από την ονομαστική, είναι κίτρινη. Έχει απώλειες απόδοσης, το performance loss που είδαμε στο εισαγωγικό του κυρίου Σπύρου προηγουμένως. Βλέπετε λοιπόν εδώ στην αρχή αυτό το προϊόν 4,25, ο στόχος μας ήταν να βγάζουμε 58-59 τεμάχια το λεπτό και το πιάσαμε. Είναι ένα καρδιογράφημα αυτό που βλέπετε της ταχύτητας κάθε λεπτό. Η διακεκομένη γραμμή που βλέπετε εδώ είναι ο στόχος μας και η πιο παχιά, η κίτρινη, είναι η πραγματική μας μέτρηση. Άρα για εδώ λοιπόν σε αυτό το προϊόν που είναι και πράσινη, κατά πράσινη γραμμή, το πιάσαμε το στόχο μας, την ονομαστική μας ταχύτητα. Βλέπετε όμως εδώ, μετά την αλλαγή, έρχεται η εταιρεία, ο διευθυντής παραγωγής, οι χειριστές και μας λένε ότι τώρα αντί για 60 που πηγαίναμε, περιμένουμε να πάμε με 50. Στην πράξη βέβαια πήγανε αρκετά λιγότερο. Πόσο πήγανε? Με 30. Μας είπανε βέβαια και το λόγο. Έρχεται λοιπόν και μας λέει ο χειριστής κάτω στη γραμμή ότι εγώ με ένα ποτενσιόμετρο χαμήλωσα την ταχύτητα της γραμμής λόγω χωρητικότητας στα μπουκάλια. Και πόσο έχασα? Έχασα, μου λέει, 1 ώρα και 6 λεπτά από τις 4-5 ώρες μάλλον που δούλεψε, το 20% του χρόνου του. Δούλευα, αλλά δούλευα με μειωμένη ταχύτητα. Πάμε να σας τα δείξω αυτά και σε ένα πίνακα. Βλέπετε λοιπόν αυτά τα 4 προϊόντα. Η μόνη τους διαφορά είναι στη χωρητικότητα, όπως θα δείτε. Θυμίζω είναι μια γραμμή εμφιάλωσης. Εδώ εμφιαλώνουμε 560 γραμμάρια και εδώ 570. Ο λοιπόν 97%. Αντίστοιχα σε αυτό το κωδικό 72. Απόδοση στα 60 τεμάχια το λεπτό 97%. Άρα πιάναμε το 97% των 60 τεμαχίων το λεπτό που είχαμε θέσει. Αντίστοιχα εδώ που είχαμε ήδη χαμηλώσει την ταχύτητα της γραμμής, πήγαμε με μόλις 77%. Γι' αυτό λοιπόν είναι ένας από τους λόγους που έχει μειώσει το συνολικό ΟΗ. Τι σημαίνει πάλι αυτό στην πράξη? Πάμε για αυτά τα 4 προϊόντα να συγκρίνουμε τις 2 μεθόδους κοστολόγησης και να επιμερίσουμε γενικά βιομηχανικά έξοδα, ας πούμε, για αυτή τη βάρδια 3.000 ευρώ. Να σας πω βέβαια σε αυτό το παράδειγμα, γιατί είναι πραγματικό παράδειγμα. Εδώ ζήτησε ο Γαλαξίας, ο εμπορικός διευθυντής μάλλον, να γεμίζουν στο μπουκάλι, σε αυτό το προϊόν που παράγουν, 10 γραμμάρια περισσότερα, για να μπορέσει η βαλβίδα πλήρωσης να ξεπεράσει κάποιο όριο. Αναγκαστικά ο χειριστής είχε χαμηλώσει την ταχύτητα της μηχανής. Με τον πρώτο λοιπόν τρόπο επιμερισμού με βάση τις ποσότητες, επιμερίζοντας 3.000 ευρώ, θα είχαμε πάρει 63 ευρώ και στους 4 κωδικούς ανά 1.000 τεμάχια. Βέβαια, τώρα εμείς που είμαστε, είπαμε, λίγο πιο ενημερωμένοι και πιο πονηρεμένοι, λέμε ότι οι 3 πρώτοι κωδικοί που έχουν υψηλό ΟΗ έχουν χαμηλότερο κόστος από αυτό που νόμιζα, 53 ευρώ, ας πούμε εδώ, αυτός που έχει υψηλό ΟΗ. Αντίστοιχα, βέβαια, αυτός εδώ που έχει χαμηλό ΟΗ, 71 ευρώ, κατά 13% πιο ακριβό σε σχέση με αυτό που είχα υπολογίσει αρχικά. Να σας πω βέβαια και έχει και αυτό εξαιρετικό ενδιαφέρον, γιατί καλά είναι να βλέπουμε τα νούμερα, αλλά στο τέλος είναι να τα αξιολογούμε και να βλέπουμε και βελτιώσεις. Καθίσανε λοιπόν στο ίδιο τραπέζι ο διευθυντής παραγωγής, ο οικονομικός, ο εμπορικός.
είδανε ότι αυτά τα 10 γραμμάρια τους επιβαρύνουν με 13% κόστος. Όλοι ξέρανε και είχαν μια αίσθηση ότι η γραμμή μου πάει λίγο πιο αργά, αλλά πλέον εδώ το ποσοτικοποιήσανε, το κάνανε ευρώ. Συμφωνήσανε λοιπόν με το Γαλαξία να πουλάνε και σε αυτόν 560 γραμμάρια. Να σας πω βέβαια και το ακόμα πιο ενδιαφέρον, ο Γαλαξία ζητούσε 570 γραμμάρια αντί για 560. Από συνήθεια, κανένας δεν είχε κάνει κάποια κουβέντα. Έτσι είχε αγοράσει από κάποιον άλλο προμηθευτή του εξωτερικού πριν κάποια χρόνια και κανένας λοιπόν δεν είχε ανοίξει αυτή την κουβέντα για να το βελτιώσει. Αυτό λοιπόν το 13%, μόνο και μόνο επειδή αναδείχθηκε, συζητήθηκε, κοινοποιήθηκε, αυτό το 13% σε πολλές ποσότητες παραγωγής η εταιρεία το έβαλε στην τσέπη της. Να σας δείξω και ένα ακόμα παράδειγμα από εκτυπώσεις, μια μηχανή εκτυπώσεων. Με την ίδια λογική λοιπόν βλέπετε, ξεκίνησε εδώ 7 το πρωί, έκανε μια αλλαγή μισής ώρας περίπου. Εδώ η μηχανή του πήγαινε λίγο πιο αργά γιατί βγάζει δείγματα για ποιοτικό έλεγχο. Τα πορτοκαλί κυκλάκια που βλέπετε είναι scrap, τα πέταξε. Συνεχίζει λοιπόν εδώ τη λειτουργία της και έχει παράξει για μόλις 4 λεπτά από τα περίπου 50. Ξανά το ίδιο μοτίβο, μισή ώρα αλλαγή. Πάω τη γραμμή μου πιο αργά γιατί βγάζω δείγματα. Όλα αυτά τα πετάω γιατί είναι scrap και παράγω για 3 λεπτά. Αυτή η εταιρεία λοιπόν είναι λίγο πιο μικρή εταιρεία, αλλά έχει ευελιξία στην παραγωγή της, εκτελεί μικρότερες παραγγελίες. Μια τρίτη βέβαια παραγγελία που έχει βγάλει εδώ, ξανά μισή ώρα αλλαγή, ξανά δείγματα, ξανά scrap. Πήγε βέβαια 3 και 4 ώρες συνεχόμενες παραγωγής στην ονομαστική της ταχύτητα. Περιμένετε λοιπόν κι εσείς, λέει και η δικιά σας συλλογική πλέον, ότι δεν μπορεί αυτά τα 3 προϊόντα να στοιχίζουν το ίδιο. Δεν μπορεί να κάνω μισή ώρα αλλαγή και 3 λεπτά παραγωγή ή μισή ώρα αλλαγή και 3 ώρες παραγωγή και να μου στοιχίζουν το ίδιο. Σας δείχνω πάλι το ίδιο σε πινακοποιημένη μορφή. Όλα τα προϊόντα αυτής της βάρδιας, άλλα 67%, αλλά μόλις 6 ή 10%. Εδώ επιτρέψτε μου να σας πάω και λίγο πιο βαθιά, μόνο και μόνο για να σας δείξω κάποιες ευκαιρίες βελτίωσης που θα είχατε ενδεχομένως. Προσέξατε πριν τα κόκκινα, τα σταματήματα. Είχε 2 σταματήματα για αλλαγές προϊόντος, 50 λεπτά στο σύνολο, σε αυτή τη βάρδια που βλέπατε πριν, 25 λεπτά μέσος όρος. Και 2 σταματήματα για αλλαγές κωδικού, 35 λεπτά το σύνολο, από 17 λεπτά ο μέσος όρος. Απομονώνω λοιπόν τις αλλαγές προϊόντος. Ακόμα βαθύτερα, τι βλέπετε, 7 το πρωί, 30 λεπτά η διάρκεια του σταματήματος για να κάνω την πρώτη αλλαγή στον πρώτο κωδικό. Μετά από λίγα λεπτά, 8 και 20, 19 λεπτά. Να λοιπόν μια ευκαιρία βελτίωσης και να δείτε αν μπορείτε και το 30 να το κάνετε 19 και γιατί όχι, όπως το έχουμε δει πολλές φορές στην πράξη και εμείς μέσα από το Εύωκον και τη δικιά μας πείρα, αυτό το 19 να μειωθεί και άλλο. Αφού λοιπόν σας είπα όλη αυτή τη θεωρία και όλα αυτά τα παραδείγματα και σας παρουσίασα αναλυτικά όλους τους τρόπους υπολογισμού, σας πω και σε μια επόμενη ερώτηση που λαμβάνω πολύ συχνά. Μου λένε καλά όλα αυτά που μας λες, αλλά απαιτούν μια πολύ λεπτομερή δουλειά, όλοι αυτοί οι υπολογισμοί. Απαιτούν Excel, δεν έχω χρόνο, δεν έχω πόρους και όλα αυτά εγώ τα θέλω με ταχύτητα. Δεν θέλω τώρα κλείνω Σεπτέμβρη να πάρω αυτή την πληροφορία το Μάρτιο. Γι' αυτό λοιπόν προσπαθούμε με πελάτες να διασυνδέσουμε συστήματα, να παρέχουμε ακρίβεια και ταχύτητα σε αυτές τις πληροφορίες, να αναδείξουμε, όπως είπαμε, τις αιτίες απολειών, το κόστος, το μοναδίο κόστος και να το βελτιώσουμε. Τέτοιο παράδειγμα λοιπόν σας δείχνω με αυτή εδώ τη διαφάνεια, πώς συνδέσαμε ένα ERP, εν προκειμένου το software με το Εύωκον. Βλέπετε εδώ λοιπόν στο παραστατικό παραγωγής, ο χειριστής του software έχει διαλέξει την προδιαγραφή και το είδος, είπε ότι θέλω να παράξω 4 τεμάχια, σε αυτή τη γραμμή την gun line και τελικά παίρνει πίσω από το Εύωκον, αφού εκτελεστεί αυτή η παραγωγή, πόσα έχω παράξει τελικά, 4 δεν έχω παράξει τελικά, όσα μου είπες. Είχα όμως και ένα τεμάχιο φύρα, είχα όμως και ο E85% σε κάθε παραστατικό παραγωγής. Άραγε, σε κάθε παρτίδα μπορώ να κάνω επιμερισμό των γενικών μου βιομηχανικών εξόδων με βάση αυτό το συντελεστή δυσκολίας που αναφέραμε προηγουμένως. Δημιουργείται εδώ από κάτω, όπως θα δείτε, δημιουργούνται 2 πίνακες. Ο πρώτος αφορά α και β ύλες, με το κόστος αυτών με βάση τη συνταγή ή τις πραγματικές σας αναλώσεις. Το κόστος είναι κάτι που το ίδιο το ERP σας το ξέρει. Από πού το ξέρει? Από τα τιμολόγια αγοράς σας. Βέβαια, θα δείτε εδώ και έναν δεύτερο πίνακα και γυρνάω διαφάνεια. Να λοιπόν, εδώ η συνταγή σας λέει για να παράξω μία παλέτα χυμό, χρησιμοποιώ 1512 καπάκια προς 3 ευρώ η χιλιάδα.
235,12 τα 1512 μπουκαλάκια το κόστος των α και β υλών. Ερχόμαστε, είπαμε, μέσα στο ERP μας, στο τέλος του μήνα, που γνωρίζουμε τη μισθοδοσία παραγωγής, που γνωρίζουμε ή κάνουμε μια πρόβλεψη για την ενέργεια, που γνωρίζουμε όλα τα έμεσα κόστη που σας ανέφερα προηγουμένως και με βάση το συντελεστή δυσκολίας, το ή σε κάθε παραστατικό παραγωγής, επιμερίζουμε αυτόματα αυτά τα γενικά βιομηχανικά έξοδα σε κάθε παραστατικό. Σε αυτό λοιπόν το παράδειγμα, 50 ευρώ το κόστος μισθοδοσίας παραγωγής για να παράξω αυτή εδώ την παλέτα και 40 ευρώ το κόστος για να παράξω πάλι αυτή εδώ την παλέτα. Αθροιστικά τι παίρνουμε? 235 ευρώ τελικά, 90 τα γενικά μας βιομηχανικά έξοδα, 325 το σύνολο ή 215 ευρώ ανά 1000 τεμάχια το κόστος παραγωγής. Με αυτόν λοιπόν τον τρόπο συστημικά μπορείτε να βγάζετε μεικτά κέρδη, αναπαρτίδα, ανακωδικό, αναπροϊόν, αναγραμμή παραγωγής, αναχειριστή και ακόμα σπουδαιότερα, αναπελάτη. Εδώ λοιπόν βλέπω ότι έχω ήδη καταναλώσει 30-34 λεπτά. Σας είχαμε υποσχεθεί η παρουσίαση θα διαρκέσει περίπου 30 λεπτά. Οπότε κάπου εδώ ολοκληρώνω για να περάσουμε σε απορίες αν έχετε. Κώστα, δεν ξέρω. Πριν πάμε σε αυτό, θέλω να θυμίσω πώς ξεκίνησε αυτή η συζήτηση με τον Σπύρο. Είχαμε στο προηγούμενο σεμινάριο που είχαμε ασχοληθεί με το ΟΗ και είχαμε θίξει το θέμα του κόστους. Είχα αναφέρει ότι όταν είχα ξεκινήσει σε κάποιες εταιρείες, το κόστος υπολογιζόταν ως ο διπλασιασμός της τιμής της αλφαΐλης. Έκτοτε τα πράγματα έχουν εξελιχθεί και σου ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιάννη, και φυσικά Σπύρο, για την ανάλυση αυτή που κάνατε και τα παραδείγματα και βλέπουμε ότι η προκοστολόγηση, η απολογιστική κοστολόγηση είναι ένα πεδίο το οποίο είναι ζωντανό και το οποίο συνεχώς πρέπει να παρακολουθούμε, να παρεμβαίνουμε και να βελτιώνουμε. Κωνσταντίνε. Εγώ από την πλευρά μου να πω ότι και οι δύο παρουσιάσεις είχαν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Είναι στην ουσία απεικονίζουν το σύγχρονο τρόπο απεικόνησης και τρόπου κοστολόγησης. Η βιομηχανία, κακά τα ψέματα, στην Ελλάδα δεν είναι σε αυτό το επίπεδο. Προσπαθούμε να φτάσουμε εκεί. Νομίζω ότι καταβάλλονται πολύ σοβαρές προσπάθειες από όλη τη βιομηχανία. Η μετάβαση γενικά στο Industry 4, αλλά η ψηφοποίηση, η χρήση σύγχρονων ERP, τα οποία όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους, είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι, τα οποία στην ουσία καταλήγουν σε αυτά που μας ανέφεραν και ο κύριος Βαρβακάς και ο Γιάννης ο Λέλης. Πραγματικά τα παραδείγματα ήταν πολύ στοχευμένα και είναι η πρόκληση που καλούμαστε καθημερινά να αναλύσουμε και να ανταπεξέλθουμε. Νομίζω θα ήταν πολύ ευχάριστο να έχουμε κάποιες ερωτήσεις και από αυτούς που έχουν παρακολουθήσει το σεμινάριο, έτσι ώστε να κάνουμε έτσι μία συζήτηση. Βλέπω υπάρχει ένα λεπτάκι να δω. Βλέπω ο κύριος Πολίτης, ο Αναστάσιος Πολίτης, ρωτάει ποια είναι η σχέση του ΟΕΕ με τα κέντρα κόστους. Αν θέλει να σχολιάσει ο κύριος Βαμακάς ή ο κύριος Λέλης. Να σας πω. Ναι. Σας είπα, παίρνουμε το κόστος, το έμεσο κόστος, τα γενικά βιομηχανικά έξοδα, όπως αυτά ορίζονται, όπως αυτά τα προσδιορίζετε, όπως αυτά τα προϋπολογίζετε και αυτά πάμε να επιμερίσουμε με αυτή εδώ την μέθοδο. Το άμεσο κόστος είναι κάτι το οποίο είναι πολύ διακριτό και ας πούμε είναι πολύ εύκολο να μοιραστεί και να επιμεριστεί σε κάθε προϊόν. Πολύ ωραία. Κάποια άλλη απάντηση, αν κάποιος θέλει να σηκώσει ένα χέρι, να πάρει το λόγο απευθείας, που να είναι λίγο πιο εύκολο, σαν παρέμβαση.
Ναι, θέλω να ρωτήσω το Γιάννη. Το, το κόστος πολλές φορές υπάρχει πρόβλεψη να εισάγουμε κάποια άλλα κόστη, τα οποία καλά είναι να τα αποφεύγουμε, όπως το κόστος επαναβιομηχανοποίησης για κάποια παρτίδα ή το κόστος απόσυρσης κάποιας παρτίδας από την αγορά προς επαναβιομηχανοποίηση και καταστροφή. Μπορούμε να το εισάγουμε αυτό σε ένα ERP ή σε ένα σύστημα κοστολόγησης. Θα σας πω, όταν εσείς έχετε ένα παραστατικό παραγωγής, έχετε παράξει μια ποσότητα, αυτό το παραστατικό παραγωγής σας έχει στοιχήσει 1.000 ευρώ, α, β ύλες και ο επιμερισμός των ΒΒΕ, και αυτό το καταστρέψετε, αυτό προφανώς θα επιβαρύνει συνολικά το προϊόν. Θα αφαιρεθεί από την αποθήκη σας και θα επιβαρύνει συνολικά το προϊόν. Οπότε σαφώς ναι, ένα τέτοιο κόστος και υπολογίζεται και με ακρίβεια υπολογίζεται και αφαιρείται στο τέλος. Κάποιος το πληρώνει, η εταιρεία το πληρώνει. Κάπου λοιπόν όλο αυτό αφαιρείται. Από τη στιγμή που κάνουμε κοστολόγηση πλέον αναπαραστατικό παραγωγής και αφαιρούμε το παραστατικό παραγωγής ή μέρος από αυτό το παραστατικό παραγωγής, σαφώς έχουμε όλο αυτό το κοστολόγιο προσεγγίσει και μπορούμε να το αφαιρέσουμε με μεγάλη ακρίβεια. Και φαντάζομαι ότι μπορούμε να βάλουμε μέσα και σαν φασεολόγιο το reprocessing. Δηλαδή αυτό που γίνεται, δεσμεύουμε κάποια παρτίδα για να την επανεπεξεργαστούμε και να μπει μέσα. Σαφώς, όταν κάνω reprocess και μία παρτίδα, έχω ξανά εργατικά, έχω ξανά ενέργεια, έχω ξανά αποσβέσεις, έχω ξανά συντηρήσεις. Όλα αυτά πάλι πέφτουν σε ένα καινούριο παραστατικό παραγωγής και κοστολογούνται ξανά. Μπορεί η πρώτη μου ύλη να είναι ίδια ή λίγο διαφορετική, αλλά έχω όλα αυτά τα γενικά βιομηχανικά έξοδα που θα επιβαρύνουν ξανά τη συγκεκριμένη παρτίδα. Κωνσταντίνε, θες να θέσεις εσύ κάποια ερώτηση, γιατί δεν βλέπω κάποια άλλη. Και να μας κάποια ερώτηση νομίζω θα ήταν τώρα πώς γίνεται η διασύνδεση έτσι σε real time όλου αυτού του σχήματος, δηλαδή να αντλούνται αυτά τα δεδομένα. Φαντάζομαι πρέπει οι μηχανές να είναι συνδεδεμένες μέσω κάποιου δικτύου, να έχουμε κάποια στοιχεία σε άμεσο χρόνο, γιατί διαφορετικά, εάν τα στοιχεία αυτά ακόμα πρέπει να τα συμπληρώνουμε, να τα περνάμε σε κάποιο Excel, το Excel αυτό θα πρέπει να επεξεργαστεί με κάποιο τρόπο και θα έχουμε την πληροφορία αυτή μετά από κάποιες ημέρες ή εβδομάδες, ανάλογα με το ανθρώπινο δυναμικό. Οπότε, πώς μπορούμε να έχουμε όσο δυνατόν πιο γρήγορα αυτή τη σωστή πληροφορία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, νομίζω, γιατί το αντιμετωπίζουμε στο εργοστάσιο και γενικά αντιμετωπίζουμε στη βιομηχανία. Πώς μπορούμε να δούμε τα δεδομένα όλα αυτά άμεσα, έτσι να μπορούμε να τα αξιολογήσουμε και να μπορούμε να τα κοστολογήσουμε και να πάνε κατευθείαν στο τελικό προϊόν, έτσι ώστε να δούμε αν όντως το περιθώριο του κέρδους, που στην ουσία αυτό προσπαθούμε να προσδιορίσουμε, ποιο είναι το margin που μπορούμε να έχουμε. Θα σας πω, αυτή εδώ η οθόνη του Evocon είναι real time. Κάθε λεπτό έχετε δεδομένα της παραγωγής σας, έχετε το της παραγωγής σας. Αντίστοιχα, εδώ η οθόνη που σας έδειξα από κάποια ERP, είπαμε, εκτελούμε κάποια εντολή παραγωγής και μπορούμε άμεσα σε πραγματικό χρόνο να ενημερώσουμε το Evocon. Βέβαια, να πω και αυτό, για να επιμερίσουμε βέβαια τα κοστολογικά μας στοιχεία, τη μισθοδοσία, τα δώρα, Χριστουγέννων, την ενέργεια, είτε θα περιμένουμε τα ενίκια, είτε θα περιμένουμε τέλος του μήνα να πάρουμε αυτό το παραστατικό από το λογιστήριο και να τρέξουμε απολογιστικά την κοστολόγηση, είτε με μια επιπλέον προσπάθεια βέβαια, μπορούμε να φτιάξουμε κάποια παραστατικά μέσα σε ERP, προβλέψεων. Άραγε, να προβλέψω εγώ τι θα πληρώσω σε 6 μήνες σε ενέργεια, σε royalties ή δεν ξέρω σε τι άλλο. Ή σε δώρα Χριστουγέννων. Να κάνω ένα παραστατικό λοιπόν πρόβλεψης που θα το βάλω μέσα και μετά θα κάνω χρεοπιστώσεις στο τέλος του διαστήματος για να αφαιρέσω το παραστατικό πρόβλεψης και να βάλω το πραγματικό. Σπύρο, δεν ξέρω αν θες να συμπληρώσεις κάτι εσύ σε αυτό. Ναι, να πω κι εγώ λίγο στο σκέλος της ερώτησης του Κωνσταντίνου που λέει ότι πρέπει να είναι συνδεδεμένα κτλ. Κοιτάξτε, ο λόγος που φέραμε το Evocon
και έχει και τέτοια επιτυχία είναι ότι σαφώς το Evocon καταρχήν είναι στο cloud, έτσι. Άρα, οτιδήποτε παράγει κάθε λεπτό, οτιδήποτε γίνεται σε μια γραμμή παραγωγής, η πληροφορία αυτή φεύγει με ένα μικρό data logger και αυτή είναι και όλη η σύνδεση. Δεν χρειάζεται δηλαδή καλώδια, PLC και τίποτα άλλο. Είναι μια πολύ απλή σύνδεση, η οποία κάθε λεπτό στέλνει στο cloud μια γραμμή. Ότι το προηγούμενο λεπτό, τώρα δηλαδή το λεπτό, πώς είναι, 12 και 55 που μόλις τέλειωσε, η γραμμή νούμερο 3, που τη δουλεύει ο Σπύρος, ο χειριστής, και βγάζει το προϊόν το Α, έπρεπε να βγάλει 100, έβγαλε 100 ή έβγαλε 80 και έχασε εκείνα κτλ. Αυτή η πληροφορία είναι διαθέσιμη μόλις ολοκληρωθεί το λεπτό. Άρα λοιπόν, το να πάνε τα στοιχεία στο cloud για να υπάρχουν, εμείς έχουμε φροντίσει και γι' αυτό λέω και πάλι ότι επιλέξαμε το Evocon για το κάνει αυτό με τρομερά εύκολο και γρήγορο και φιλικό τρόπο. Υπάρχει. Τώρα, να κατέβουν αυτά, αν έχω την πιο εξελιγμένη μορφή σύνδεση με το ERP, να κατέβουν στο ERP, ολοκληρώνονται με το που κλείνει ο χειριστής την εντολή παραγωγής. Άρα λέει, η εντολή δούλεψε, να αυτή εδώ που βλέπουμε, ξέρω εγώ, στις 18 και 3 λεπτά, έχει λέει αλλαγή προϊόντος. Άρα στις 18 και 3 το σύστημά μας ήξερε ότι η εντολή προηγούμενη που τέλειωσε είχε αυτά τα στοιχεία. Αμέσως. Αν πάλι θέλω, δεν έχω όλη αυτή τη διασύνδεση και θέλω να κάτσω με ένα Excel να τα κάνω αυτά τους επιμερισμούς που είπε ο Γιάννης, και αυτό γίνεται με το. Δηλαδή, τα στοιχεία είναι διαθέσιμα με το που γίνει η παρτίδα. Θέλω στο ERP μου, καλώς. Θέλω στο Excel, καλώς. Αλλά αυτό είναι θέμα μετά που πρέπει να το κοιτάξει η κάθε εταιρεία και για την αμεσότητα και την ταχύτητα ανταπόκριση που θέλει να έχει. Εγώ θέλω να σχολιάσω ότι αυτά τα συστήματα μπορεί να φαίνονται. Το Evocon είναι απλό. Η σύνδεση του Evocon με ένα ERP και το στήσιμο ενός ERP μπορεί να φαίνεται βουνό. Να έχει ορισμένες δυσκολίες, αλλά το payback και τα στοιχεία τα οποία μπορεί να αντλήσει το κάθε τμήμα, προμήθειες, πωλήσεις, οικονομική διεύθυνση, είναι ταχύτατο και είναι ένα εργαλείο απαραίτητο. Χωρίς την τροφοδοσία των δεδομένων παραγωγής, η κοστολόγηση όντως μπορεί να είναι πολύ χοντρική. Αλλά νομίζω ότι η σύνδεση αυτού του KPI με την κοστολόγηση αναδεικνύει ευκαιρίες αλλά και κινδύνους σε κάθε εταιρεία. Σαφώς είναι αυτό που λέμε ότι μετράς, το παρακολουθείς και το αλλάζεις στο τέλος. Αν δεν το μετράς, το αφήνεις κάπου εκεί και είναι ένα μαύρο κουτί για εσένα. Ναι. Είναι όπως είχε υποθεί από κάποιον ότι αν δεν έχεις data, αν δεν έχεις δεδομένα, έχεις απλά μία άποψη και τίποτα παραπάνω. Δεν βλέπω κάποια άλλη ερώτηση. Νομίζω ότι στο χρόνο είμαστε ακριβώς στη μία ώρα. Εκτιμώ ότι ήταν ένα παράδειγμα συμπυκνωμένης γνώσης πάνω στην κοστολόγηση και ήταν αρκετά επιτυχημένο, διότι δεν ήταν μόνο το θεωρητικό μοντέλο, αλλά ήταν και τα παραδείγματα που αναδεικνύουν αυτές τις ευκαιρίες για τους μηχανικούς ή για όλη την ομάδα που ασχολείται με τη βιομηχανική παραγωγή. Μετά τον ολοκλήρωση της ημερίδας, έχει βιντεοσκοπηθεί η ημερίδα, θα υπάρχουν τα πρακτικά στους συνεργάτες, στα μέλη του CDPs και στους ενδιαφερόμενους. Από τη μεριά μου θα ήθελα πάρα πολύ να ευχαριστήσω τον Γιάννη, τον Σπύρο και τον Κωνσταντίνο, διότι ήταν μια ημερίδα πάρα πολύ χρήσιμη και με αρκετή συμπυκνωμένη γνώση και εξειδικευμένη γνώση. Σπύρο, Γιάννη, Κωνσταντίνο, Κωνσταντίνε. Ως την επόμενη φορά, με το αναμένουμε μια ευχάριστη έκρηξη ξανά με ενδιαφέρον σεμινάριο.
Τέλεια. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ τους συμμετέχοντες στο πάνελ των ομιλητών και πολύ σύντομα θα μπορούμε να διανύμουμε στους ενδιαφερόμενους και στα μέλη της επιστημονικής μας κοινότητας τα στοιχεία αυτά. Δημήτρη, μήπως να αναφέρεις και εδώ και την ερχόμενη FoodTech και GlobalTech που θα είναι πολύ από τον κλάδο. Βεβαίως, ετοιμάζουμε μία σειρά από εκδηλώσεις μέχρι στιγμής, οι οποίες θα ανακοινωθούν. Προχωράμε στα σεμινάρια, στις ημερίδες. Νομίζω τις επόμενες εβδομάδες θα ανακοινώσουμε και κάποια event. Αυτή τη φορά θα στοχεύσουμε στην συσκευασία τροφίμων και ποτών. Ο Κωνσταντίνος θα εκπροσωπήσει το σύνδεσμο σε ένα πάνελ για το πώς η συσκευασία και πώς όλη η εφοδιαστική αλυσίδα θα πρέπει να αντιμετωπίσει τη σπατάλη τροφίμων. Η συσκευασία παίζει φυσικά ένα ουσιαστικό ρόλο. Αλλά έχουμε πολλά άλλα event και συνεχίζουμε ως σύνδεσμος, ως επιστημονική κοινότητα, να ιχνηλατούμε νέα επιστημονικά πεδία και να συνεχίζουμε αυτό το ταξίδι προς τη γνώση, το οποίο δεν τελειώνει. Και προσπαθούμε κάθε μέρα να μαθαίνουμε κάτι και να μοιράζουμε αυτή τη γνώση στα μέλη και στους συνεργάτες μας. Οπότε, σίγουρα θα βρεθούμε σύντομα στα συνέδρια της HMS με τον Σπύρο, αλλά παράλληλα θα ανακοινώσουμε και πολύ ωραίες ημερίδες και σεμινάρια στην FoodTech Global Pack. Γιάννη, πρώτη μας επικοινωνία, πρώτη μας συνεργασία. Σωστά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ να είστε καλά. Να συνεχίσετε την ωραία δουλειά που κάνετε. Μαζί με τον Σπύρο. Κωνσταντίνε, σε ευχαριστούμε και συνεχίζουμε. Γεια χαρά. Γεια σας. Γεια χαρά σε όλους. Γεια χαρά. Γεια σας.